Όλο και περισσότερο κερδίζουν έδαφος και στην ελληνική αγορά οι αυτόματοι απεινιδωτές που αποδεικνύονται σωτήριοι σε περιστατικά ευνίδιας ανακοπής. Η χρήση τους είναι απλή. Μπορεί να γίνει από τον καθένα, αρκεί να γνωρίζει τα βασικά των πρώτων βοηθειών. Και το σημαντικότερο είναι πως κερδίζεται πολύτιμος χρόνος μέχρι ο ασθενής να μεταφερθεί σε γιατρό. Τοποθετήστε τα ηλεκτρόδια στο γυμνό θώρακα του ασθενούς. Ο αυτόματος απεινιδωτής δίνει τις οδηγίες και η χρήση του μπορεί να αποδειχτεί σωτήρια για κάποιον που έχει υποστεί ευνίδια ανακοπή, η οποία θεωρείται και η συχνότερη αιτία θανάτου. Ουσιαστικά συμβαίνει όταν η καρδιά μπαίνει σε χαοτικό ρυθμό. Συμβαίνει ξαφνικά, το θύμα λιποθυμά, χάνει τις αισθήσεις του και σταματά να αναπνέει. Από το 2007 το Υπουργείο Υγείας έδωσε επίσημα την άδεια για χρήση αυτόματων απεινιδωτών στη χώρα μας. Η λειτουργία τους είναι απλή, φτάνει κάποιος να γνωρίζει τις βασικές πρώτες βοήθειες. Μέσω των ηλεκτροδίων θα γίνει ανίχνευση του καρδιακού ρυθμού. Αν δεν χρειάζεται ηλεκτροσόκ, δεν θα δώσει ηλεκτροσόκ το μηχάνημα. Ευνίδια καρδιακή ανακοπή μπορεί να υποστούν άτομα κάθε ηλικίας χωρίς βεβαρημένο ιατρικό, ακόμη και αθλητές. Θα πρέπει ουσιαστικά οι αυτόματοι απεινιδωτές να βρίσκονται σε αθλητικά κέντρα, σε ξενοδοχεία, σε σταθμούς, αεροδρόμια, σε σχολεία, όπου συνοστίζονται πάρα πολλοί πολίτες. Οι αυτόματοι απεινιδωτές πολλούνται και ως προσωπικές μονάδες αλλά και ως επαγγελματικές. Σε καμία περίπτωση βέβαια δεν πρέπει να αντικαθιστούν τους γιατρούς.